Μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά, παντού να σκορπίσεις τις γνώσεις στο φως και όλοι να λένε να ένας ο Θεός. Και έχουμε και ένα δώρο από τα παιδιά της παιδικής σκηνής, ειδικά για τον Τίνο. Λοιπόν, το τραγούδι του φινάλε. Ωραία, το καλύτερο δώρο. Πάνω στη μουσική του Γιάννη Κότσερα που χρησιμοποιούμε και εμείς. Πάμε. Ένα λεπτό, πάμε. Στίχη Βασούλα. Στίχη Ξανά, Βασούλα. πίσω και ξανά. Απ' την αρχή πίσω και ξανά. Για ακούστε. Πάει. Και σε ξένο τόπο της πατρίδας θα θυμάσαι τις στιγμές. Άντε ρε, μην τζούβι μπούτς κάτς μόνος σου. Μπράβο! Και είδα και για να δικαθούν όλοι οι συμμετέχοντες εδώ, βλέπω... Και τα ρουίτσια, όπα! Πολύ καλό φαίνεται. Για να δω νόστιμο, μια δοκιμή να μας πείσει. Πολύ χρονός. Πρέπει να παίρνει και πρωτόλιο. Όχι, θα απολαύσω. Πολύ ωραίο. Ό,τι θέλετε να το κάνω. στείλεις. Βεβαίως. Πολύ ωραίο. Σου πω,